Στα πρόσωπα των μεταναστών που χρησιμοποιούσαν αμέριμνη το μετρό, είδαν τον εχθρό που ευθύνεται για όλα τα δεινά και για ακόμα μια φορά έκαναν το αδιανόητο. Ξυλοκόπησαν όποιον είχε διαφορετικό χρώμα δέρματος ή μιλούσε άλλη γλώσσα, με αποτέλεσμα 2 άτομα να μεταφερθούν σε νοσοκομείο για τις πρώτες βοήθειες. Κάθε μέρα στο σχολείο ο Κώστας με πειράζει, με κοροϊδεύει συνέχεια. Και δεν είναι μόνο αυτός, και άλλα παιδιά με κοροϊδεύουν. Το είπα και στην κυρία, τους μάλωσε. Τους είπα ότι δεν είναι σωστό να ενοχλούμε κάποιον επειδή δεν είναι ίδιος με εμάς. Αλλά αυτοί συνεχίζουν να με πειράζουν κάθε μέρα. Δεν καταλαβαίνω. Τόσο κακό είναι που είμαι Παναθηναϊκός. Αστυνομικοί αποθούν μέλη παραθρησκευτικών οργανώσεων που προσπαθούν να εισβάλλουν στο θέατρο Χιτήριο στην Ιερά Οδό, όπου επρόκειτο να ανέβει η παράσταση Corpus Christi. Τα ΜΑΤ κάνουν χρήση χημικών. Παρόντες στη συγκέντρωση, βουλευτές της Χρυσής Αυγής και μέλη του κόμματος. Σοκ προκαλεί χυδαία φραστική επίθεση που εξαπολύει ο βουλευτής Ηλίας Παναγιώταρος εναντίον των συντελεστών του έργου και όσων επιχειρούν να μπουν στο θέατρο για να παρακολουθήσουν την παράσταση. Το ανατρεπτικό έργο Corpus Christi αναδημιουργεί την ιστορία του Ιησού και των 12 μαθητών, τους οποίους παρουσιάζει από την εφηβεία μέχρι την ενηλικίωσή τους. Και βρισκόμαστε στην οδό Ερμού της Αθήνας και ήρθαμε να δούμε τις αντιδράσεις του κόσμου στην ερώτηση τι θα κάνατε αν ένα κοντινό σας πρόσωπο ήταν γκέι, λεσβία, μπάι ή τρανς. Πώς θα αντιδρούσατε αν ένας φίλος σας, μια φίλη σας ήταν γκέι, λεσβία, μπάι ή τρανς? Δεν θα αντιδρούσα, πολλοί φίλοι μου είναι τέτοιοι. Σήμερα μαζεύουμε τρόφιμα για δημόσια συσίτια, για άστεγους και άπορους, για ταινίστας, για τη μαγειρική αγάπη, στη κλίμακα, τον ονίσμο και τη φροντίδα. Το φαινόμενο της ξενοφοβίας, που αποτελεί το προθάλαμο του ρασισμού, φαινόταν να έχει χαθεί σε μεγάλο βαθμό την τελευταία δεκαετία από την ελληνική κοινωνία. Αλλά σιγά σιγά ξεπερνάει κάθε ποσοστό που υπήρχε στο παρελθόν. Τα περιστατικά ρατσισμού στην Ελλάδα γιγαντιώνονται και είναι 5 φορές περισσότερα από αυτά που καταγράφηκαν. Take your